Ηράκλης. Μπράβο Ηράκλη, μπράβο. Αποφανατίζει το φετινό καρναβάλι και πιθανότατα να το αναρτήσει και στην προσωπική του ιστοσελίδα. Η Βασίλισσα με την πριγκίπισε. Είναι στη Vivian επάνω, Να προχωρήσουμε λίγο. Την είδες? Να λοιπόν η άνοιξη με την πανέμορφη Δέσποινα Ζικυρίδη. Γεια σου Δέσποινα. Να την χειροκροτήσουμε και με τις πριγκίπισσες Υποτιμή Κουρεμπάδη και την Κωνσταντίνα Τότη. Ένα χειροκρότημα για την άνοιξη. Μπράβο. Μην του χειρίζα τώρα, μου θα κάνει μαλακίες. Μπορούσαν να τι είχαν. Έτσι πρέπει να γυρίσουμε. Και πάλι στην παράδοση. Χειροκροτήστε λοιπόν. Ξέρω ποιος είναι, αλλά δεν λέω όνομα. Μπράβο Σοφία. Λίγο στην άκρη παρακαλώ. Όσο μπορούμε και όσο είναι δυνατό να μαζευτούμε λίγο. Δεν θέλω να μου στεναχωρείτε τον κύριο Παυλίνη. Και την κυρία Πίλικα βέβαια. Μπράβο Κώστα, μπράβο. Κύριε Πρόεδρε των Αποστράτων, κύριε Κουκουβάλα, δυο λόγια. Να είστε καλά, η γιορτή σας είναι υπέροχη, όπως και τα παλιά τα χρόνια, έτσι θυμάμαι. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Κουκουβάλας είναι υπεύθυνος και των χωροδιών, τον Δημάρχο. Περιπατητές, προκειμένου να διατηρήσουν, λέει, την υγεία τους, τρώνε αλογίστο κρέας και λουκάνικα και μετά ακολουθεί το ασθενοφόρο. Με παϊδάκια και σουβλάκια το ασθενοφόρο θα σπάει τσάρκα. Αλέκο περπατάς. Ελάτε κορίτσια, ελάτε πάνω. Να αμορφύνουμε την παρέα μας. Έλα πάνω. Βασίλισσα και πριγκίπισσες.
αποκτήσεις έναν πραγματικό πρίγκιπα που θα σ' αγαπάει και να σε λατρεύει. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Μπράβο! Έλα και εσύ, Κωνσταντίνα, να πες μου την εμπειρία σου σαν πριγκίπισσα δίπλα στη Βασίλισσα της Άνοιξης. Εύχομαι όλοι να γίνουν μια πριγκίπισσα, όπως και εγώ που ήμουν αυτή τη χρόνια. Και έχεις ωραία μάτια, γλυκιά μου, τα πιο ωραία μάτια του κόσμου. Σε πληροφορώ λοιπόν ότι αυτή η εμπειρία σας θα τη θυμάστε όλα αυτά τα χρόνια. Να λοιπόν, η οποία εμπειρία θα σας ακολουθεί, είναι ενθουσιασμένος λοιπόν η Βασίλισσα και οι πριγκίπισσες από τη συμμετοχή τους στο φετινό μας καρναβάλι. Αλέκο, δεν μπορώ. Θέλω να μας πει οπωσδήποτε δύο λόγια ο κ. Παπαδόπουλος Ηρακλής. Θα βάλει όλα εδώ με την κάμερά του. Χρόνια πολλά σε όλους. Αυτή η συλλογικότητα της Ευξηνόπολης μακάρι να γίνει παράδειγμα για την συλλογικότητα της χώρας. Είναι καλό παράδειγμα. Ας το μιμηθούμε. Μπράβο Ηρακλή. Πάντοτε εύστοχος ο Ηρακλής ο Παπαδόπουλος στέλνει το μήνυμα στη συλλογικότητα. Έτσι λοιπόν, όλοι μαζί οι Έλληνες, όλοι μαζί οι Ευξηνοπολίτες για ένα κοινό στόχο. Όλοι μαζί μπορούμε. Ένας δεν καταφέρνουμε τίποτα. Αυτές οι μαζορέτες. Ακούραστες μαζορέτες. Που μας έχει καθυλώσει η νέα αγώνα στην τηλεόραση. Είναι η Πυράν, με τη Φουρέμ, το Χαρέμι. Πέτρο, έλα λέγω. Έρχεται ο Σουλεϊπηδάν. Με την Ρουφιάνα η Φουρέμ να κυβερνά το Χαρέμι του Σουλεϊπηδάν. Η Φουρέμ η οποία διέλυσε για γυναίκα την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ναι, αλλά και με αυτή την Ευράν έχασε το πάλι. Ελάτε πιο μέσα, Αντωνιέτα, ελάτε λίγο πιο μέσα. Κοιτάξουμε. Τι είσαι τιμένη? Η Αντωνιέτα είναι η πειρατίνα. Η ομορφότερη πειρατίνα που έχω δει ποτέ. Μπράβο Αντωνιέτα. Του λέει Πυράν. Λοιπόν, εσύ τι είσαι? Και των πειρατριών και της Βασίλισσας. Αργυρόπουλε, Βασίλη, ενθουσιάστηκες βλέπω, έγινες Master Chef. Χρόνια πολλά. Από πάνω κοντά μου, Master Chef. Ο Λουκάκος. Να λοιπόν τι είναι το καρναβάλι της Ευξηνούπολης. Ενθουσιασμός, βλέπει και ένας εποχήνι μας σήμερα, βλέποντας αυτές τις ενθουσιώδεις ομάδες, γιατί αν δεν υπάρχει κέφι,
Αν δεν υπάρχει φαντασία, όρεξη, δεν γίνεται τίποτα. Ακούς. Έλα τάκα, Ρούφα. Άρα μου. Είσαι καπιστάρκο. Μάνα μου. Ακόμα δεν το γνώριζες. Άκους τάκι, από τη φωνή. Έτσι, μπράβο. Αυτό που έχω να πω είναι ότι καρναβάλι Ψηνούπολης χωρίς Καραβάτη είναι 42 Μάρτη. Μέσα Βασίλη, μέσα. Δεν θέλει να το καταλάβει. Ευχαριστώ και τα καλά σας λόγια. Δήμαρχε, το χρόνο θα κοιτήσεις και εσύ. Πολύ μας. Πολύ με την Έλλη. Έτσι το μαλάκα τον άλλο. Άρα εγώ θα ενθουσιαστώ να δω τον Νίκο τον καλέ. Μαζί, εδώ, κυμμένη. Έτσι, μπράβο. Καραμέλες, άντε. Ο Νίκος τον καλέ. Ο Νίκος Κοτσιμούνος που μας τιμά πάντως. Τουαλέτα, πάμε. Έλα εγώ, πιο ζωντανά, χορεύουμε. Ο Δήμαρχος έγινε Master Chef. Να λοιπόν είναι το καρναβάλι μας. Βάλτο, βάλτο. Δεν υπάρχουν ταμπού στην Ευξηνούπολη. Τέλος. Αντουνιάδη. Καφενείο Βουλή. Βελτής. Βάλτε την ψηφιρού κονάκι. Μα είναι άφαντο το παραδάκι. Φώτη, Αντώνη και Βάκο, στην Ελλάδα δεν γίνεται κουμάτο. Όσο αυξάνεται το ΦΠΑ, τόσο μεγαλώνει η κοιλιά. Πού τα βρήκες και τα λες ρε Πέτρο. Πάνε καλά, Αλέκος. Αλέκος! Γεια σου Τίνα Δαγκρή. Γιάννης Μακάρης από εκεί. Γεια σου Τίνα. Θα το δεις τώρα. Παλιά της Βουλής των Ελλήνων. Καμαγιάννης είναι παραπίσω. Θα ανακοινώσει τους νέους φόρους. Μνημόνιο 2 λέει, πονέτε. Πέντε σε καλή κατάσταση. Παρακαλώ, Πρωθυπουργέ. Ησυχία, παρακαλώ. Ο κύριος Δήμαρχος που είναι να το δώσει. Κάπου εδώ έγινε Master Chef. Ωραία, ωραία. Κυρίες και κύριοι του Αγίου μας, λεφτά υπάρχουν. Να συγχαρούμε όλους όσους βοηθούν να γίνει και φέτος το καρναβάλι μας.